Λέμε να σας πετάξουμε ψηλά κι εμείς, όπως κάθε μέρα κάνουμε, με τον Τάσο Περόγλου και τον Αντώνη Δρόσο. Πού είμαστε σήμερα, παιδιά, τι έχουν καταγράψει οι κάμερες του drone σας? Καλημέρα, Πόπη, καλημέρα. Καλημέρα και από μένα, Πόπη. Λοιπόν, βρισκόμαστε 2,5 χιλιόμετρα έξω από το Λαύριο και ήταν στη διαδρομή μας, λοιπόν, το θέατρο Θωρικού και είπαμε να σταματήσουμε να σας το δείξουμε. Ακριβώς από δίπλα υπάρχει και παραλία. Είναι ένα καταπληκτικό μέρος. Έτσι ακριβώς. Μπορείτε να έρθετε εδώ πέρα να δείτε τα αρχαία που είναι ένα εντυπωσιακό θέαμα. Επίσης, μπορείτε να κατέβετε και στην παραλία που βρίσκεται μόλις 500 μέτρα να κάνετε τα μπανάκια σας και έχει και οργανωμένη παραλία, τέλος πάντων. Ναι. Μπορείτε, είναι ένας πολύ καλός προορισμός να έρθετε, μια μικρή εκδρομούλα. Τώρα διακρίνουμε τη θάλασσα στο βάθος, πραγματικά είναι πολύ κοντά. Είναι πάρα πολύ κοντά. Είναι πάρα πολύ κοντά η θάλασσα. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε κάτω από μια ελιά. Είναι το μοναδικό μέρος που έχει ίσιο εδώ πέρα. Οπότε καλό θα ήταν να φέρετε μαζί σας και ένα καπελάκι, έτσι, νεράκια και τα σχετικά. Και εδώ πέρα να πούμε ότι ήταν ένας οικισμός στην ουσία. Ήταν ο Δήμος Θωρικού τότε. Έτσι ακριβώς. Ήταν κατοικημένη περιοχή, ουσιαστικά υπήρχαν σπίτια, εξοχικά. Και είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι όποιος θέλει να έρθει εδώ πέρα, η είσοδος είναι ελεύθερη, δεν χρειάζεται να πληρώσει κάτι. Ακριβώς, είναι ανοιχτά. Όποιος θέλει μπαίνει, όποιος θέλει βγαίνει. Είναι λίγο ελεύθερα το περιβάλλον εδώ πέρα. Το λάβαμε το υπονοούμενο, αγόρια. Είναι λίγο ελεύθερα τα πράγματα. Ναι, είναι λίγο ελεύθερα, εντάξει. Κάνεις το μπανάκι σου, βλέπεις και τους αρχαιολογικούς χώρους. Απολαμβάνεις και την περιοχή εκεί, από τις πιο όμορφες πραγματικά και αυτή η περιοχή της Ελλάδας. Ακριβώς. Αλλά όπως είπαμε, είναι η διαδρομή. Έτυχε να βρίσκει τη διαδρομή μας. Δηλαδή, εμείς αλλού πηγαίναμε, η αλήθεια είναι. Έτσι ακριβώς. Είναι έκπληξη, βέβαια. Έτσι, που μας στέλνετε τώρα. Πού είμαστε, βρε παιδιά? Τι ωραία εικόνα είναι αυτή και χωρίς αετούς τριγύρω βλέπω. Μια χαρά, πετάξτε άφοβα. Ούτε πουλί πετάμενο που λέει. Να μην βρεθεί μπροστά σου. Παιδιά, τι καταπληκτική εικόνα είναι αυτή. Είναι μαγευτικό το τοπίο. Είναι μαγευτικό το τοπίο, ακριβώς. Είναι όπου και να πας στην Αττική και πετάξεις από ψηλά. Πόσο έξω από το Λαύριο είσαστε τώρα? Κάτω στη μύτη φαίνεται το Λαύριο, σωστά? 2,5 χιλιόμετρα. Πολύ κοντά. Και απέναντι είναι Μακρόνισσος, έτσι, από την άλλη μεριά. Ναι. Και απέναντι Μακρόνισσος. Λοιπόν, είναι μαγεία. Σας ευχαριστούμε πολύ για το ταξίδι αυτό. Και σας αποδεσμεύουμε. Θα τα πούμε ξανά αύριο σε μια άλλη από τις ωραίες περιοχές που διαθέτουμε στην Ελλάδα.